Επιστρέψαμε στο Σκέψου Θετικά και σήμερα, όπως κάθε μέρα βέβαια, σκεφτόμαστε ακόμη πιο θετικά και σκεφτόμαστε ακόμη πιο όμορφα. Γιατί έχουμε και δεύτερο θέμα που έχει να κάνει με την ομορφιά μας φυσικά. Έχουμε μαζί μας τον Τίμο Γουγούση από το κομμωτήριο Timos Hair Group. Καλώς ορίσατε και το μοντέλο του, το υπέροχο μοντέλο του. Το υπέροχο μοντέλο του. Μου διαφεύγει το όνομα. Η Αντωνία, μπράβο. Η Αντωνία, έχω ένα θέμα με τα ονόματάκια όπως καταλάβατε. Και σας έχουμε εδώ στο Σκέψου Θετικά για να μας δείξετε κάτι πρωτοποριακό, κάτι που κεντρίζει το ενδιαφέρον. Εγώ βέβαια το έχω δοκιμάσει στα μαλλιά μου, αλλά θα μας πεις περισσότερα εσύ γι' αυτό. Πολύ ευχαριστώ να σας εξηγήσω για το σκοπό που ήρθαμε εδώ πέρα. Λοιπόν, έχουμε φέρει σε αποκλειστικότητα για τον ομό Σερών το πρώτο και μοναδικό σύστημα λίανσης με την δύναμη του ατμού. Είναι ό,τι πιο εξελιγμένο υπάρχει από θέμα λίανσης της τρίχας με τη βοήθεια του ατμού, με συνεχόμενη ροή ατμού. Αυτό είναι ένα καινοτομικό σύστημα το οποίο είναι της L'Oréal Professionnel, όπου έχει βοηθήσει πάρα πολύ τα χέρια μας, έτσι ώστε να λιένουμε, να ισιάζουμε, να μην καίμε τα μαλλιά, ιδιαίτερα αυτό το διάστημα του χειμώνα. Είναι αυτό που βλέπουμε. Ακριβώς είναι αυτό το σύστημα λίανσης, το πρώτο σύστημα λίανσης της τρίχας. Όπου η πελάτησα μπορεί να κάνει αυτή την εφαρμογή μία φορά την εβδομάδα και να έχει ένα μαλλί ίσιο όπως το δικό σου, παρόλη την υγρασία, να το πω έτσι, στο ψιλοβρόχι, δεν χαλάει με τίποτα. Σήμερα το δοκίμασα επίτηδες χωρίς ομπρέλα, να σου πω την αλήθεια. Εμείς βέβαια έχει μέρες που το φτιάξαμε το μαλλί έτσι, δεν το φτιάξα σήμερα έτσι ακριβώς. Με αυτό το σύστημα που έχεις εσύ, το πρωτοποριακό, για να το δοκιμάσουμε πάνω στο δικό μου μαλλί. Και βγήκα στη βροχή, χωρίς ομπρέλα να σε ενημερώσω. Το αποτέλεσμα? Και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Δεν τα έχω πειράξει καθόλου. Είδατε πόση λάμψη έχει το μαλλί? Και μάλιστα την προηγούμενη εβδομάδα που το κάναμε, που το εφαρμόσαμε, αφού τέλουσα και μετά είχαν αυτή την πάρα πολύ απαλή αίσθηση. Καθόλου φριζάρισμα, καθόλου το μαλλί σαν να είναι εξισμένο, ηλεκτρισμένο. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι λιένεται απόλυτα η τρίχα, δίνει μια πλήρη αναδόμηση χωρίς να καίγεται καθόλου το μαλλί. Το μεταξένιο αποτέλεσμα που έχει μετά την εφαρμογή η πελάτησα είναι αυτό που της λύνει τα χέρια. Είναι η εσκεμμένη επανεπίσκεψη της εφαρμογής της συγκεκριμένης. Ο λόγος που κάνουμε αυτή την εφαρμογή εδώ είναι για να δείξουμε στο κοινό ότι δεν υπάρχει λόγος πλέον να καίμε με το πιστολάκι τα μαλλιά. Πλέον έχουμε εξελιχθεί και σε αυτό βοήθησε πάρα πολύ η L'Oréal Professionnel, έτσι ώστε να λιένουμε τα μαλλιά πολύ πιο γρήγορα και ανώδυνα για τα μαλλιά, για το κάψιμο της τρίχας. Τιμό, είπες ότι στο κομμωτήριό σας το έχετε σε αποκλειστικότητα στο όνομά μας. Μπορείς να μου πεις λίγο πού βρίσκεται το κομμωτήριο για όσες φίλες δεν το γνωρίζουν, γιατί μπορεί να είναι και καινούργια στην πόλη, έτσι. Εμείς σε γνωρίζουμε εδώ, αλλά μπορεί να υπάρχει κόσμος που δεν γνωρίζει που βρίσκεσαι. Ασφαλώς, για να βοηθήσω καλύτερα, είμαστε στην Εθνικής Αντίστασης 4, ακριβώς δίπλα στο παρφέ και απέναντι από τα Goodies. Εκεί θα μπορείτε να έρθετε στην τιμή. Όσο κάνει ένα πιστολάκι θα βρείτε και αυτό το σύστημα λίανσης, δεν είναι ακριβό, έτσι, είμαστε δίπλα στην πελάτησα και στις δύσκολες ημέρες. Αυτό που θέλουμε είναι να δώσουμε μια πρόσθετη υπηρεσία στην πελάτησα, έτσι ώστε να μπορεί να έρθει, να δοκιμάσει, να μείνει ευχαριστημένη και να έρχεται μόνο μία φορά την εβδομάδα. Δεν θέλουμε δύο επισκέψεις στο κομμωτήριο, θέλουμε μία και καλή εφαρμογή του συστήματος λίανσης στα μαλλιά, βεβαίως. Μην ξεχάσουμε ότι σήμερα μας έχεις έρθει με γεμάτα τα χέρια. Θα δώσουμε και ένα δώρο από το κομμωτήριο. Θα δώσουμε μία μασιά μπούκλας. Ένα ψαλίδι μπούκλας, ακριβώς. Ψαλίδι μπούκλας, ωραία. Καλά έκανες και με διόρθωσες. Θα είναι το ψαλίδι που βλέπετε, να μάθω κι εγώ το σωστό όρο. Είναι ένα κεραμικό ψαλίδι μπούκλας, όπου με αυτό εννοείται ότι μπορείτε να βγάζετε πάρα πολύ όμορφες μπούκλες στα μαλλιά. Να πω ότι είναι ένα δώρο από το κομμωτήριο Timos Hair Group για μια νομίζω τυχερή τηλεθεάτρια. Αυτά τα κανονίζετε εσείς. Αυτά θα πούμε στην πορεία. Εγώ δίνω το δώρο, μπράβο. Θα σας ενημερώσουμε εμείς με τον τρόπο που θα πάρετε μέρος για να διεκδικήσετε το συγκεκριμένο ψαλίδι. Πάμε όμως να δούμε τι ακριβώς κάνει
κάνει το συγκεκριμένο μηχάνημα που έχεις μόνο εσύ στο νομό Σερών και που στην ουσία διατηρεί περισσότερο το ίσιωμά μας, θρέφει την τρίχα μας, την μπούκλα μας, γιατί κάνει και μπούκλες, ακριβώς, και στοιχίζει όσο ένα απλό πιστολάκι που είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ οικονομική λύση για να κρατήσει στο διπλάσιο ένα ίσιωμα, ένα χτένισμα. Δείξε Τι μας, μπορούμε να κάνουμε. Εγώ το έχω βιώσει, θέλω να το δούμε πώς γίνεται και πώς εφαρμόζεται και στην εκπομπή. Αυτό το σύστημα να φανταστείτε ότι γίνεται με την βοήθεια του ατμού. Φανταστείτε ότι κλείνοντάς το, θα σας το δείξω εδώ, έχει ένα ειδικό σύστημα, το οποίο θα δείτε ότι σε λίγο θα αρχίσει να βγαίνει ατμός. Ήδη έχει ξεκινήσει, να το βλέπετε. Αυτός είναι ο ατμός που ανοίγει τα λέπια στην ουσία και κλείνοντας το stream pod, όπως ονομάζεται, μπορούμε να λιάνουμε αυτόματα τα μαλλιά. Το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό, όπως θα δείτε και εσείς. Να τονίσω ότι μιλάμε μόνο για κεραμικά σκευάσματα, δεν μιλάμε πλέον για σιδερένια, για οτιδήποτε. Μάλιστα. Έτσι, μόνο κυκλοφορούν στην αγορά. Μόνο δηλαδή, κεραμική επιφάνεια. Μεταλλική, για να φροντίζει περισσότερο το μαλλί. Και εδώ είναι πολύ ωραία, βλέπετε και το σύστημα του ατμού. Δηλαδή, προετοιμάζει την τρίχα για να λιανθεί απόλυτα. Δεν είναι δηλαδή είναι ένα ό,τι πιο εξελιγμένο, μπράβο. Είναι ό,τι πιο εξελιγμένο υπάρχει στο θέμα ισιάγματος λίανσης της τρίχας. Τιμό, εφαρμόζεται σε όλα τα μαλλιά, συγγνώμη. Εφαρμόζεται σε όλα τα μαλλιά, είτε είναι σγουρά είτε είναι ίσια. Το αποτέλεσμα θα το δείτε και εσείς, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Λόγω χρόνου έχω ισιάξει τα μισά και θα σας δείξω τώρα πώς αυτά με την μπούκλα που έχουμε εδώ μπροστά θα μπορέσουν να γίνουν λία και ίσια. Πολύ ωραία. Και ενδείκνυται και για κυρίες που έχουν πολύ σγουρό μαλλί, έτσι. Μα αυτό είναι το προσόν αυτού του συγκεκριμένου συστήματος. Όσες δηλαδή έχουν την πολύ σγουρή τρίχα, τρίχα και υπάρχουν πολλές κοπέλες με τέτοιο μαλλί που αγαπούν το ίσιωμα, θέλουν ένα ίσιο μαλλί. Έτσι ακριβώς. Και δεν κρατάει γιατί υπάρχει υγρασία, γιατί υπάρχουν πολλοί παράγοντες. Με το συγκεκριμένο σύστημα έχουμε μαλλί ίσιο εντελώς σε αυτά τα μαλλιά και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα ούτε από την υγρασία ούτε να καταστραφεί το μαλλί, το φροντίζουμε, οπότε μιλάμε για τόσο πρωτοποριακό μηχάνημα αυτή τη στιγμή. Ακριβώς. Ήδη το έχουμε εφαρμόσει επάνω σου. Είναι αξιοσημείωτο να τονιστεί ότι γυαλίζει ιδιαίτερα το μαλλί μετά την εφαρμογή. Ο λόγος είναι αυτός, δεν είναι καπνός, επαναλαμβάνω, είναι ατμός, όπου λιένει απόλυτα, η συνεχόμενη ροή λιένει απόλυτα την τρίχα. Είναι ένα σκεύασμα το οποίο προσθέτει την προκερατίνη και ειδικά τα προϊόντα που βάζουμε πριν. Ήδη έχω εφαρμόσει φυσικά το προϊόν πριν, το οποίο έχει προκερατίνη. Προκερατίνη, υποκατάστατα προκερατίνης. Να πω ότι η προκερατίνη έχει η τρίχα, όπου είναι αυτή η οποία προστατεύει από τις εξωτερικές αλλά και από τις βίαιες συνθήκες τα μαλλιά. Προσθέτοντας λοιπόν υποκατάστατα προκερατίνης, επανορθώνουμε, κοινώς διορθώνουμε, αναπλάθουμε την τρίχα. Η τρίχα γίνεται, όπως θα δείτε και εσείς, πολύ λία. Αυτό σημαίνει ότι αυτόματα γίνεται και πιο λαμπερή. Ο λόγος είναι γιατί δεν επεμβαίνουμε καθόλου με κάψιμο. Δεν έχει καμία σχέση με τις πρέσες ισιώματος που είχαμε μέχρι και εγώ ως τώρα στα κομμωτήρια. Μα στην ουσία ο ατμός δεν αφυδατώνει το μαλλί. Ακριβώς. Το υγροποιεί όταν κρυώσει στην ουσία. Θερμαίνεται, γίνεται ατμός, αλλά μετά είναι μία μορφή ενυδάτωσης. Έτσι ακριβώς. Άρα δεν έχουμε τον κίνδυνο να μας αφυδατώσει το μαλλί, το οποίο περιέχει 70% νεράκι, έτσι. Εδώ με τον ατμό θα έχουμε περισσότερο νερό, να ξέρετε. Και μάλιστα είναι εντυπωσιακό το αποτέλεσμα όταν το δοκιμάσεις σε συνθήκες, είπα όπως εγώ σήμερα που ήταν βροχερός ο καιρός, με την υγρασία και με τη βροχή, που καλά εντάξει δεν βγήκα και όταν είχε κατακλυσμό χωρίς ομπρέλα, μιλάμε για ένα ψιλοβρόχι που έχεις ξεχάσει την ομπρέλα σου. Έτσι ακριβώς. Και έχεις ένα θέμα. Εκεί δεν χάνετε το δεκάρικο που έχετε δώσει για το πιστολάκι. Μάλιστα. Εκεί στην ουσία σας μένει το όφελος του κομμωτηρίου. Έτσι. Η εφαρμογή που κάνατε ένα πιστολάκι στο κομμωτήριο ή η εφαρμογή Stream Pod που κάνατε στο κομμωτήριο σας μένει κέρδος στο κεφάλι. Άσχετα αν έχει υγρασία, άσχετα αν έχει βροχή, ψηλόβροχο ή οτιδήποτε. Άρα αν θελήσουμε να κάνουμε ένα ίσιο με μια μπουκλά ή ένα χτένισμα που να αποτελείται από αυτά τα δύο, ακριβώς, γιατί όχι να μην δοκιμάσουμε αυτό το πολύ ωραίο πρωτοποριακό σύστημα και μετά να εντυπωσιαστούμε. Νομίζω θα το λατρέψουν όλες, δεν θα θέλουν μετά πιστολάκι με τίποτα. Επειδή γνωρίζετε
το τι είδους χαρακτήρα έχω και η εικόνα που βγάζω προς τα έξω μου αρέσει να είναι αντικειμενική και άκρως ρεαλιστική, δεν θα έδειχνα ή δεν θα πρότεινα ποτέ κάτι το οποίο θα ήταν εις βάρος της δικής μου πελάτισσας ή της υποψήφιας πελάτισσας που μας βλέπει αυτή τη στιγμή. Αυτό που με ενδιαφέρει κυρίως είναι η ποιότητα της τρίχας και να δουλεύουμε με σωστά προϊόντα επάνω στην τρίχα. Πάνω απ' όλα η προστασία του μαλλιού. Ακριβώς. Το να ξεγελάσω τις πελάτισσές μου είναι το μόνο εύκολο, αλλά δυστυχώς δεν θα το κάνω ποτέ μου. Σε βαμμένα μαλλιά δεν έχουμε θέμα, έτσι. Όχι, δεν τίθεται θέμα. Κανένα απολύτως θέμα. Αυτό που μας μένει είναι ότι λιένουμε πάρα πολύ εύκολα αλλά και γρήγορα, όπως βλέπετε, τα μαλλιά. Τώρα, εάν θέλετε να πάμε στην άλλη πλευρά να ρωτήσουμε από θέμα όγκου πώς θα γίνει εάν, από θέμα όγκου. Μπράβο, εάν μειώνει τον όγκο ή όχι. Η αλήθεια είναι ότι λόγω του ότι μας φτιάχνει το μαλλί πολύ πιο λίγο από ότι έχουμε το μαλλί μας στη φυσική του κατάσταση, να φανταστείτε ότι αυτό που κερδίζουμε είναι ότι λιένοντας το μαλλί, ασφαλώς χάνουμε τον όγκο σε κάποιες περιπτώσεις. Όμως, λόγω του ότι με το συγκεκριμένο μηχάνημα δεν ψήνουμε την ρίζα, οπότε κερδίζουμε τον όγκο που είχαμε χάσει από την ρίζα και το αποτέλεσμα είναι, θα δείτε κι εσείς, ήδη εδώ που το έχω ισιάξει, κοιτάξτε πόσο όγκο έχει από μόνο του. Μάλιστα. Το βλέπετε? Είναι εξαιρετικό. Είναι εξαιρετικό το σύστημα. Δεν χάνουμε δηλαδή τον όγκο. Εάν έχουμε πρόσθετα μαλλιά, εξτέι, τρέσες ή οτιδήποτε άλλο. Εάν είναι φυσικά τα μαλλιά που έχουμε και δεν είναι ψεύτικα, δηλαδή συνθετικά, δεν έχουμε απολύτως κανένα πρόβλημα. Μ' αρέσουν αυτές οι χτένες πάρα πολύ. Σου το έχω πει και στο κομμωτήριο. Είναι πολύ ωραίες. Και εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ. Κοιτάξτε τες. Έχει μία καφέ και μία ροζ. Μου είπες ότι έρχονται από Αμερική. Αυτά είναι αμερικάνικα προϊόντα, τα οποία ναι, έρχονται από Αμερική και μπορούμε, έχουμε νομίζω στο κομμωτήριο και μπορούμε να σας δώσουμε οτιδήποτε. Πες μου λίγο παραπάνω στοιχεία για αυτές τις πολύ ωραίες χτένες που είναι πολύ εντυπωσιακές. Βέβαια, όποιος αγαπάει αυτά τα χρώματα ξετρελαίνεται, μετά παίζει. Να πω καθαρά ότι είναι αντιστατικές, δεν ηλεκτρίζουν το μαλλί καθόλου, κατεβαίνει λόγω της μαλακής υφής του, κατεβαίνει πάρα πολύ εύκολα το μαλλί και αυτό που μπορούμε σίγουρα να δώσουμε στην πελάτισσα είναι ότι λόγω του ότι έχει πολλά δοντάκια και εσωτερικά αλλά και στο επάνω μέρος είναι πολύ εύκαμπτα και δεν χαλούν καθόλου την τρίχα. Είναι πάρα πολύ μαλακό, είναι σαν να σου κάνει μασάζ και το αποτέλεσμα είναι πολύ εντυπωσιακό. Και για παιδάκια ενδείκνυται. Κατεβάζει το μαλλί βεβαίως. Εγώ τα έχω για τις δύο μου κόρες. Βέβαια να σου πω την αλήθεια ότι με αυτό το μηχάνημα που μας έδειξε σήμερα δεν χρειάζεται ούτε χτένισμα το πρωί. Δεν χρειάζεται τίποτα. Το μόνο που θα σας μείνει, με το συγκεκριμένο σύστημα ισιώματος είναι όταν θα τα πρωτολούσετε μετά το χτένισμα, θα δείτε πόσο απαλό και μεταξένιο θα είναι το μαλλί σας. Εκεί θα καταλάβετε πραγματικά την αξία του Stream Pole. Πες μου λίγο, γιατί αυτή είναι ροζ και η άλλη πράσινη και καφέ? Η ροζ είναι για τον καρκίνο του μαστού, είναι καθαρά γυναικεία υπόθεση. Μάλιστα, καθαρά γυναικεία υπόθεση. Πολύ ωραία. Έχει και το σηματάκι, σωστά, έχεις δίκιο. Απλά δεν φαίνεται, δεν είναι τόσο ευδιάκτητο. Λοιπόν, πες μου τώρα θα δούμε το κομμωτήριο σου για άλλη μία φορά. Γιατί υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που είναι καινούργοι στην πόλη μας. Εγώ επιμένω σε αυτό. Και δεν γνωρίζουν τέτοιες λεπτομέρειες. Βρισκόμαστε στην Εθνικής Αντιστάσεως 4, στην Πλατεία Ελευθερίας. Το κομμωτήριο βρίσκεται απέναντι από τα Goodies και ακριβώς δίπλα στο ζαχαροπλαστείο Παρφέ. Το τηλέφωνο για τα ραντεβού είναι 51-109, όπου μπορείτε να παίρνετε τηλέφωνο να πάσα στιγμή, οτιδήποτε απορία έχετε. Εάν σας έχει ικανοποιήσει με αυτό που βλέπετε το σύστημα λίανσης, μπορείτε να κλείσετε ένα ραντεβού. Όσο απλό και γρήγορο το βλέπετε, τόσο είναι και στην πραγματικότητα. Δεν θα αργήσουμε καθόλου. Μολύβι και χαρτί λοιπόν για να γράψετε το τηλέφωνο του κομμωτηρίου και το site. Βέβαια, για να κλείσετε ραντεβού είναι καλό να τηλεφωνείτε για να μπορέσετε να εξυπηρετηθείτε σωστά. Υπάρχουν πολλά άτομα βέβαια, αλλά χρειάζεται μια σειρά γιατί αυτές οι μέρες έχουν και ακόμη περισσότερη προσέλευση. Λόγω των ημερών, βεβαίως. Και με το μηχάνημα το συγκεκριμένο που έχει δημιουργήσει ήδη πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Οπότε καλό είναι να τηλεφωνείτε. Σημαντικό είναι να πούμε ότι βρίσκεται μόνο στο δικό μας κομμωτήριο, σε αποκλειστικότητα με τη L'Oréal Professionnel. Ευτυχώς ή δυστυχώς έχουμε την τύχη να βρισκόμαστε κάτω από τα πτερίγια μιας πολύ μεγάλης εταιρείας, όπου μας βοηθάει αλλά και φαινόμαστε και εμείς περισσότερο σαν κομμωτές να αναδείξουμε το έργο μας και τη δουλειά μας και μέσω του μηχανήματος αλλά και μέσω της ίδιας της δικής μας δουλειάς. Λοιπόν, ο Τίμος μας έχει φέρει, όπως είπαμε, ένα ψαλίδι κεραμικό για μπούκλες.
Η πρώτη, ήρθε η ώρα για να το διεκδικήσετε. Η πρώτη φίλη ή φίλος που θα τηλεφωνήσει στο 2321 062 100 για να μας καλησπερίσει θα κερδίσει το ψαλίδι για μπούκλες που βλέπετε στην οθόνη σας. Η πρώτη φίλη ή φίλος που θα μας τηλεφωνήσει για να μας καλησπερίσει στο 2321 062 100 θα κερδίσει το ψαλίδι για μπούκλες που, όπως μας είπε ένα πολύ σημαντικό στοιχείο ο Τίμος, είναι ότι είναι και κεραμικό, έτσι, προστατεύει και το μαλλί μας, γιατί το μαλλί μας το αγαπάμε και προσέχουμε για να το έχουμε, γιατί μεγαλώνοντας έχει και τις στορές της ηλικίας. Μάλιστα. Έτσι. Να πω ότι το ψαλίδι είναι κεραμικό, έχει 120 ευρώ και φαντάζομαι ότι θα είναι ένα εξαιρετικό δώρο για όποια τυχερή θα τηλεφωνήσει και θα το κερδίσει. Μάλιστα. Νομίζω ότι κάποια στιγμή μου έχεις κάνει μπούκλες και με αυτό το ψαλίδι. Βεβαίως είναι επαγγελματικά προϊόντα, τα χρησιμοποιούμε στο κομμωτήριο. Αν θα έρθετε, θα δείτε και στο κομμωτήριο υπάρχουν και άλλα τέτοιου είδους προϊόντα και μασχές που μπορούμε να δίνουμε στις πελάτησες. Πολύ ευχαρίστως. Μας είπες ότι έχουμε τηλέφωνο. Η πρώτη, κυρία. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Το όνομά σας? Μαρία λέγομαι. Καλησπέρα Μαρία. Κέρδισες το ψαλίδι για μπούκλες. Έχεις ίσιο μαλάκι να υποθέσω? Σγουρό, δυστυχώς. Σγουρό, αλλά θα έχουμε πιο ζωντανές μπούκλες με το ψαλίδι, έτσι. Έτσι ακριβώς. Συγχαρητήρια γιατί είναι εξαιρετικό δώρο. Από πού μας παίρνεις? Από Τερπνή σας καλώ. Από Τερπνή, τα φιλιά μας στην Τερπνή. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, είστε φοβερή παρέα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ευχαριστούμε. Μας κάνατε πολύ ωραία συντροφιά. Χαιρόμαστε που τα ακούμε όλα αυτά και σε ευχαριστούμε πολύ για τα καλά σου λόγια. Τα στοιχεία σου, Μαρία μου, θα τα δώσουμε στο κομμωτήριο Τίμος, πηγαίνουν κατευθείαν εκεί και θα μπορέσεις να περάσεις για να πάρεις το δώρο σου. Εντάξει. Καλή συνέχεια, καλό σου απόγευμα. Γεια σας, καλό απόγευμα. Γεια σου. Λοιπόν... Τυχερή η Μαρία. Η Μαρία τυχερή και σβέλτη, να πω την αλήθεια, γιατί εδώ είναι και λίγο θέμα ταχύτητας. Είναι όχι πολύ θέμα τύχης. ταχύτητας και από την προηγούμενη φορά που η L'Oréal Professionnel έδειξε πόσο γενναιόδορη είναι, πάλι είχαμε πάρα πολλά ονόματα πολύ γρήγορα. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος με το συγκεκριμένο προϊόν γιατί μου λύνει τα χέρια. Θα δείτε κι εσείς ότι ήρθαμε για να εξελίξουμε την κομμωτική και όχι να την αφήσουμε στάσιμη. Η L'Oréal Professionnel είναι αυτή που με βοηθάει πάρα πολύ στο έργο μου και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος να τα δείχνω κι εγώ στις πελάτησες. Εγώ με τη σειρά μου να σε ευχαριστήσω για αυτά τα υπέροχα δώρα, γιατί δώρο θεωρώ το ότι υπάρχει και αυτό το εξαιρετικό μηχάνημα που μας προσφέρει κάτι παραπάνω εμάς τις γυναίκες εδώ στο νομό, όπως και το δώρο που, που έδωσε η τηλεθεάτριά μας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ.